Γεια. Γεια. Πώς σε λένε? Βασιλική. Από πού είσαι? Είμαι από το καμπανέλι της Θήβας. Και εδώ τι κάνεις? Εννοείται ότι σπουδάζω. Ε, Μάλλον. πώς σου φαίνεται με τη Λίμνη? Απέσια. Χάλια. Αυτά. Και τι σου έχει κάνει εντύπωση εδώ? Εντύπωση. Τα πολλά σκυλιά και η γουρσουζιά. Δεν μπορείς να φανταστείς γιατί γουρσουζιά μιλάμε. Από τη στιγμή που ήρθα εδώ, όλη η γουρσουζιά έχει πέσει πάνω του. Μία φίλη μου τη δάκωσε σκυλί εχθές. Ο μπαμπάς μου πήγε για ξύλα και χτύπησε το πόδι του. Μια γνωστή μου κόλλησε να την πατήσει αυτοκίνητο. Η μάμα μιας φίλης μου έχει πέσει στον δρόμο 2 φορές. Τι κάνω εδώ? Χωρίς βαλίτσες.